την αγαπημένη όλων, την Πέννη Μπαλτατζή. Καλό δεν νομίζω να υπάρχει άνθρωπος που να μην χαρεί. Εγώ χαίρομαι. Χαίρετε, καλώς την. Καλησπέρα, καλώς σας βρήκαμε. Τι κάνετε? Καλώς ήρθατε στο νησί μας. Είμαστε καλά, εσείς? Καλά είμαστε κι εμείς. Χαιρόμαστε κι εμείς πάρα πολύ. Αλήθεια, το λέω εκ μέρους όλης της ομάδας εδώ. Τα παιδιά. Και ανυπομονούμε. Έχετε ξανάρθει στην Άξο? Να. Έστω και διακοπές, όχι μουσική απαραίτητα. Δεν έχω έρθει να παίξω, όχι. Διακοπές. Ναι, έχω έρθει. Α, ωραία, πώς σας φάνηκε? Το συνέστημα λοιπόν, πώς σας φαίνεται η Άξος? Μ' αρέσει πολύ η Άξος, καλά, αγαπάμε την Ελλάδα μας όλοι, δεν το συζητώ. Εννοείται. Αλλά τώρα είναι μια ευκαιρία έτσι να... Να, πώς το λένε, να σκεφτώ να ξανάρθω λίγο για διακοπές, γιατί έχω να έρθω χρόνια και τώρα που ήρθα έτσι λιγάκι ζήλεψα, αλλά θα ήθελα να μείνω τώρα έστω 4-5 μερούλες. Η αλήθεια είναι, κυρία Μπαλτατζή, δεν ξέρω πότε ήρθατε στην Άξο τελευταία φορά, έχει αλλάξει η Άξος, αλλά τα σημεία αναφοράς είναι το ίδιο όμορφα. Χρειάζονται μέρες στην Άξο για να μπορέσει να τη ζήσει κάποιος. Ναι, είναι πολύ μεγάλο νησί, βέβαια, εννοείται. Εννοείται. Θυμάστε... Μα και τότε είχα μείνει πολύ λίγο και δεν το είχα υπολογίσει, γιατί ήμουν περαστική. Είχα μείνει τρεις μέρες και ήταν. Εμείς παίζουμε πάρα πολύ το καλοκαίρι, οπότε είναι λίγο πολυτέλεια να μείνουμε σε ένα μέρος πάρα πολύ καιρό. Για να αποφασίσουμε να κάνουμε διακοπές. Θυμάστε κάτι από την προηγούμενη παρουσίαση στην Άξο? Κάτι όχι, δεν είχα παίξει. Όχι, να έχετε παίξει. Ως επισκέπτρια. Άμα σας πω, δεν θυμάμαι, πάνω από 13 χρόνια, 14, είναι πάρα πολλά. Μια χαρά είναι, εσείς μπορεί να μην θυμάστε και είναι... Πολλά έχουν αλλάξει από τότε. Μπορεί να μην θυμάστε και είναι λογικό, εφόσον έχουν περάσει τόσα χρόνια. Πάντως να ξέρετε ότι ο κόσμος της Άξου σας αγαπά πάρα πολύ και ζητάνε συνέχεια ερμηνείες σας, δικές σας ερμηνείες. Είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια αυτό και το ζούμε, εμείς το βιώνουμε πάρα πολύ στο ραδιόφωνο. Είναι σαν να σας ξέρουμε προσωπικά, αν και δεν σας ξέρουμε προσωπικά, ήρθε η ώρα να σας γνωρίσουμε σήμερα το βράδυ, έτσι. Να μου μιλάτε στο ελληνικό, παρακαλώ. Έγινε, Πέννη, έγινε. Με μεγάλη χαρά. Ότι χαίρομαι πολύ να ακούω ότι ο κόσμος ακούει ραδιόφωνο και το στηρίζει, γιατί και εμείς έτσι μεγαλώσαμε και μου αρέσει λίγο να κρατάω αυτό το... Αυτή την αγάπη για το ραδιόφωνο, γιατί και εγώ έτσι γνώρισα πάρα πολλούς αγαπημένους μου καλλιτέχνες και αγάπησα τραγούδια και συνδέθηκα μαζί τους και ταξίδεψα μαζί τους με το μυαλό μου και την καρδιά μου. Μάλιστα. Σε επηρέασε το ραδιόφωνο, Πέννη, σε επηρέασε για να ακολουθήσεις τη ροή τη συγκεκριμένη, το είδος της μουσικής το συγκεκριμένο. Ναι. Το είδος. Δεν θέλω να βάζω ταμπέλες, γιατί καλά κάνεις. Αγαπάω την καλή μουσική και δεν κάνω ένα είδος. Δεν τραγουδάω ένα είδος, τραγουδάω καλή μουσική. Μπορεί να έγινα γνωστή από πιο, να το πω έτσι, από λίγο πιο περιορισμένη, ας πούμε, βεντάλια της μουσικής, ας πούμε, παλέτας, αλλά εγώ δεν θέλω να περιορίζω τις δυνατότητες κανενός, να σας το πω έτσι. Δεν θέλω να μιλάω μόνο για μένα. Είναι πολύ ωραίο να αφήνουμε όλους τους ανθρώπους ελεύθερους να εκφράζονται με όποιο τρόπο και να διαλέγουν τι αγαπούν να κάνουν σε όποια ηλικία και όποτε. Γιατί δεν τελειώνει ποτέ η ανάπτυξη μέσα μας. Μάλιστα. Το πώς θέλουμε να διαλέγουμε πράγματα και να κάνουμε πράγματα που αγαπάμε. Νομίζω έτσι δεν είναι. Σωστά. Για σας, τι είναι η μουσική αυτό. Για σένα? Τι είναι... Εκτός από έκφραση, ας πούμε, και συντροφιά και έμπνευση και δεν ξέρω, απ' όλα. Τα πάντα όλα. Είναι ζωή, είναι πνοή, είναι είναι παλέτα, αυτό που είπατε, που είπες νωρίτερα. Πέννη, είναι η μουσική... Όλα τα χρώματα. Σωστό. Είναι η μουσική ο τρόπος με τον οποίο εσύ επικοινωνείς με τον κόσμο. Και όταν λέω επικοινωνείς, δεν εννοώ μόνο πάνω στη σκηνή την ώρα της συναυλίας. Όταν κάποιος ερμηνευτής, τον ακούμε να ερμηνεύει ένα τραγούδι, ουσιαστικά μπαίνουμε λίγο στο δικό του ρυθμό, στο δικό του ηχόχρωμα. Είναι επικοινωνία αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω, το αισθάνεσαι εσύ όταν ερμηνεύεις ένα τραγούδι? Όταν το ηχογραφείς για πρώτη φορά, ας πούμε. Όταν
γράφεις κάτι, όταν ηχογραφείς κάτι, ξέρεις ότι αυτό που εκφράζεις, αυτό που γράφεις ή αυτό που τραγουδάς, αν είσαι μόνο ερμηνευτή, σίγουρα τουλάχιστον ένας άνθρωπος, εσύ ας πούμε, συνδέεσαι για κάποιο λόγο μαζί του. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην βρεθούν και άλλοι άνθρωποι που για τους δικούς τους μοναδικούς λόγους δεν θα συνδεθούν. Λέτε να πω, θα συνδεθεί σίγουρα κι άλλος κόσμος. Και γι' αυτό υπάρχουν και τόσα είδη και γι' αυτό έχουμε και τόσα είδη μουσικής και τόσα στυλ. Γιατί όλα εξυπηρετούν ανθρώπους και όλοι οι άνθρωποι βρίσκουν κάτι να συνδεθούν σε κάποιο είδος ή σε κάποια είδη ή σε κάποια τραγούδια. Είναι μεγάλη λύτρωση για τον ακροατή να ακούει κάτι, να λέει κάποιος μάλλον κάτι, να τραγουδάει κάποιος κάτι ή να γράφει κάποιος κάτι που θα ήθελε ο ίδιος ο ακροατής να το πει και δεν ήξερε, δεν μπορούσε να βρει τα λόγια. Μπορούσε να βρει τον τρόπο να τα βάλει. Να τα βάλει στην σειρά, στη σωστή σειρά. Οπότε φανταστείτε πόσο εξυπηρετεί τις καρδιές των ανθρώπων. Οπότε το ακούω πάρα πολύ αυτό που μου λέτε και μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η ερώτηση. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Οπότε πάμε και στη δεύτερη που έρχεται σαν απορία της προηγούμενης ερώτησης. Όταν καλείστε να κάνετε μια διασκευή ενός τραγουδιού, τι προσπαθείτε εσείς ως ερμηνεύτρια να δώσετε στο κοινό? Σίγουρα δεν βιάζω κάποια κατάσταση, δηλαδή έχει τύχει να διαλέξουμε ένα τραγούδι και παλαιότερα με ομάδα μου και να μην μας βγει και πάντα τους έλεγα ότι δεν πιέζουμε κάτι, αν κάτι δεν βγαίνει ωραίο και δεν μας ικανοποιεί και νιώθουμε ότι δεν το προσεγγίζουμε με το σεβασμό και την αγάπη που θα θέλαμε, όχι γιατί δεν βγήκε, γιατί δεν βγήκε αβίαστα εννοώ. Ναι. Δεν χρειάζεται να πιέζουμε κάποια κατάσταση. Απ' την άλλη, αυτό που σίγουρα θέλω, επειδή τα τραγούδια που διαλέγω να διασκευάσω έτσι μου αρέσουν, θέλω σίγουρα να μπορώ να σταθώ με έναν τρόπο που να μην χάνω το δικό μου ηχόχρωμα, τη δική μου προσωπικότητα, τη δική σου πινελιά. Και σίγουρα να σεβαστώ όμως αισθητικά και τον άνθρωπο που μου το εμπιστεύτηκε. Σωστά. Έτσι. Η λέξη σεβασμός τα λέει όλα, Πένι. Ναι, σίγουρα. Πολύ σημαντικό για μένα αυτό. Βέβαια. Πένι, έχεις ξεκινήσει να τραγουδάς από πολύ μικρή ηλικία. Ξεκίνησες να δουλεύεις επαγγελματικά από μικρή ηλικία, έτσι. Αυτό είναι καλό. Γιατί σε χαιρόμαστε πάρα πολλά χρόνια και ελπίζουμε να σε χαιρόμαστε πολλά περισσότερα ακόμα. Ευχαριστώ πολύ. Θέλω να ρωτήσω όμως. Τι βλέπεις να έχει αλλάξει στην πορεία αυτών των χρόνων? Έχουν αλλάξει σίγουρα τα δεδομένα, έχει αλλάξει σίγουρα ο τρόπος ζωής μας, έχει αλλάξει ο τρόπος που επικοινωνούμε από μουσικής άποψης. Τι έχει αλλάξει? Πω τώρα έριξες εκεί πόσα πράγματα τα οποία είναι για κουβέντα. Ωραία, εντάξει, πάω εκεί που μου λες. Λοιπόν, Αντώνη και Νικόλη, σίγουρα το ότι υπάρχουν τόσες πλατφόρμες και τόσοι άνθρωποι που μπορούν να επικοινωνήσουν τη μουσική τους μέσω των μέσων, όλων των μέσων, όλων των πλατφόρμων, όλων των social κτλ. Πλέον ο καθένας μπορεί να έχει ένα home studio και να γράφει μουσική σπίτι του. Να μην έχει ανάγκη να πάει σε ένα studio, ας πούμε, να γράψει. Οπότε έχουν αρχίσει και γίνονται τα πράγματα αρκετά ατομικά, πώς να το πω έτσι, και πιο μοναχικά. Όχι φυσικά σε όλες τις περιπτώσεις. Όμως βλέπετε ότι λιγάκι καλλιεργείται αυτό το, και όχι μόνο σε αυτό το κομμάτι, όπως καταλαβαίνετε. Και στο πώς να κοινωνικοποιηθώ, προτιμώ να κοινωνικοποιηθώ, όχι εγώ προσωπικά, με τίποτα εγώ προσωπικά, να κοινωνικοποιηθώ μέσω ενός application, γιατί νιώθω ασφάλεια. Προτιμώ να είμαι μόνος μου και να γράφω μουσική, προτιμώ να είμαι μόνος μου που κάνω κάποια πράγματα. Δηλαδή υπάρχει μια, καλλιεργείται μια ατομικότητα εκεί, η οποία δεν ξέρω, δηλαδή έχουν χαθεί παρέες κάπως. Αυτό. Χαθεί αυτή η αίσθηση του κάνω παρέα και γράφω μουσική. Βγαίνει μια ιδέα και εκείνη την ώρα παίζω ένα ριφάκι στην κιθάρα μου, ας πούμε, και
Και ο άλλος έρχεται και κουμπώνει και μου λέει να βάλουμε και αυτή τη φράση και να λέει ταραν-ταν-ταν-ταν-ταν-ταν-ταν, ξέρω εγώ. Ναι, ναι, είναι εικόνα από κινηματογραφική ταινία παλιά. Να το πω πιο απλά με μια λέξη που έτσι που αντιπροσωπεύει τα παιδιά, που ο αυθορμητισμός σε όλα τα πράγματα, στη σχέση, στη μουσική, ο αυθορμητισμός θα πρέπει να είναι το πρώτο. Σωστά. Να είμαστε αυθόρμητοι, να είμαστε αληθινοί και ευγενικοί και να καλοδεχόμαστε την όποια, το όποιο πράγμα γεννιέται στο εδώ και τώρα. Μια γνωριμία, ένα καινούριο φίλο, μια ωραία μουσική. Αυτό βλέπω ότι έχει αλλάξει. Ακούγομαι λίγο, ξέρω, μελαγχολική, όπως όχι, το λέω. Όχι. Όμως, θα ήθελα πάρα πολύ να βγω έξω εκεί. Το κάνω γενικά όταν παίζω μουσική. Και λέω, παιδιά, βγείτε έξω, γνωρίστε ανθρώπους, κάντε παρέα. Μιλήστε, μοιραστείτε. Η μοιρασιά είναι δώρο. Όλο αυτό που λες, συγγνώμη Νικόδημε, απλά να το συνεχίσω λίγο από εκεί που το άφησε η Πέννη. Όλο αυτό που μας περιέγραψες πριν από λίγο, να ξέρεις, το ανατρέπεται όταν βγαίνετε στη σκηνή, η παρέα, η ομάδα. Μου άρεσε που ξεκίνησες και είπες ότι είμαστε εδώ με την ομάδα και νιώθουμε πολύ χαρούμενοι με όλα τα υπόλοιπα παιδιά. Ομάδα είναι έτσι, το ανατρέπεται όλο αυτό, δηλαδή τη μοναξιά από τη μία και την παρέα που βλέπουμε πάνω στη σκηνή. Θα σου πω κάτι. Δυστυχώς και η βιομηχανία προωθεί λιγάκι πάλι τα άτομα, δηλαδή την ερμηνεύτρια, τον performer, το αυτό. Παιδιά, δεν είμαστε μόνοι μας εκεί πάνω. Δηλαδή πρέπει να καταλάβει και ο κόσμος ότι αν εγώ τώρα την ομάδα μου δεν την έχω αγκαλιά, είναι η μουσική μου οικογένεια. Μοιραζόμαστε μαζί άπειρες ώρες, άυπνοι, άφαγοι, τρέχουμε από εδώ, τρέχουμε από εκεί. Όλη την επένδυση που θα κάνω εγώ για να καλοπληρωθούν τα παιδιά, για να είναι χαρούμενοι, γιατί εντάξει, όσο να είναι το δικό μου project, όμως το ότι αυτά τα παιδιά δείχνουν πίστη και είναι δίπλα μου. Και θα κατανοήσουν και θα καταλάβουν, γιατί πλέον τα πράγματα έχουν αλλάξει. Και επειδή και οι μουσικοί, πολλοί μουσικοί έχουν τα δικά τους projects. Βέβαια. Και έχουν δει τι σημαίνει να βγαίνεις εκεί έξω και να κάνεις παραγωγές μόνος σου. Και να παίρνεις το ρίσκο σου. Και να βγάζεις μουσική μόνος σου και να τα πληρώνεις όλα μόνος σου. Πλέον έχουν άλλη κατανόηση. Γιατί άμα δεν μπεις μες στα παπούτσια του άλλου, πολλές φορές δεν μπορείς να τον καταλάβεις. Σωστά. Οπότε υπάρχει μια άλλη σχέση. Ευτυχώς. Είμαι και εγώ από τους ανθρώπους που δεν, πώς το λένε, λειτουργώ καλύτερα όταν νιώθω ότι είμαι μέσα στην ομάδα. Μου αρέσει πάρα πολύ να φροντίζω την ομάδα μου και να με φροντίζει και αυτή φυσικά. Και γενικά προσπαθώ να καλλιεργώ αυτό το κλίμα της ασφάλειας. Όταν κάτι συμβαίνει, προσπαθώ να διευκολύνω την ομάδα μου. Τους πω ότι παιδιά, έχουμε ο ένας τον άλλον. Στη χειρότερη περίπτωση θα περάσουμε απλά πάρα πολύ καλά. Σωστά. Δεν έγινε κάτι. Από τη στιγμή που έχουμε ο ένας τον άλλον, δεν μας πάει τίποτα. Δεν σπάει αυτό. Τελεία. Τελεία. Σωστά. Και αμέσως τους βλέπεις πως, ρε παιδί μου, αμέσως, νιώθουν διαφορετικά. Είναι πολύ σημαντικό να το θυμίζεις αυτό στους ανθρώπους σου. Αυτό, εγώ το πιστεύω πολύ αυτό και δουλεύω γι' αυτό μέσα μου. Δηλαδή θέλω να αναπτύσσω αυτά τα κομμάτια μέσα μου. Που έχουν να κάνουν με το πώς να στέκομαι με τους ανθρώπους μου όλους. Οπότε στο δίλημα, αν υπάρχει δίλημα, βινήλιο, CD ή YouTube, η απάντηση είναι βινήλιο. Η απάντηση είναι όλα χρειάζονται. Όλα χρειάζονται με μέτρο, μέτρο να ρίξω. Για μένα, έτσι αλλή μόνο. Σωστό. Λοιπόν, συναυλία και δίσκος. Γιατί πολλοί στην Ελλάδα έχω την αίσθηση ότι οι περισσότεροι, μάλλον όχι συναυλία, συναυλία ή κέντρο διασκέδασης, όπου εκεί γίνεται χώρος διασκέδασης. Ναι. Στην Ελλάδα έχω την αίσθηση ότι οι περισσότεροι καλλιτέχνες βγαίνουν μέσα από τα κέντρα διασκέδασης σε μια προσπάθεια να δείξουν τη δουλειά τους και οι συναυλίες πάνε σε δεύτερο μέρος. Ναι. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι είμαι συναυλιακός τύπος, η αλήθεια είναι. Δηλαδή,
πάντα το ευχαριστιέμαι περισσότερο. Τα κλειστοί χώροι. Είναι κλειστοί χώροι, είναι η μόνα. Είναι διαφορετικά. Η συναυλία έχει τώρα άλλο πράγμα. Θα τον συναντήσεις τον άλλον, είτε τον συναντήσεις στη, στη Μεγαλόπολη που μένει, είτε τον συναντήσεις στο φιλότι απόψε. Δηλαδή στο μέρος που μένει και δουλεύει και περιμένει πώς και πώς εκείνη την ημέρα να έρθει ο αγαπημένος του καλλιτέχνης, να κάνει το διάλειμμά του, να ταΐσει την καρδιά του και τα αυτιά του, το μυαλό του, την ψυχή του, όλα του. Είτε τον πετυχαίνεις σε ένα μέρος που κάνει διακοπές και συνδυάζει τις διακοπές του και αυτό το καλοκαίρι με τη συναυλία σου. Και όχι μόνο με τη δική σου, μπορεί με χίλια πράγματα, με ένα θεατρικό, με, με οτιδήποτε, με κάτι, με ένα πανηγύρι, με κάτι που είδε έτσι και πολύ του άρεσε. Είμαστε και πιο ανοιχτοί στις διακοπές, έτσι. Είμαστε πιο ανοιχτοί. Εγώ έχω ερωτευτεί καλλιτέχνες σε διακοπές, δηλαδή, απ, τι έγινε εδώ και βέβαια. Το συνδυάζεις και με, το, με τις στιγμές. Οπότε... Τι πιο ωραίο από αυτό, δεν ξέρω, δηλαδή το βρίσκω πάρα πολύ ωραίο. Την προηγούμενη φορά που είχες έρθει στην Άξο, θυμάσαι αν είχες πάει στο Φιλότι? Αν πέρασες από το Φιλότι, δεν θυμάσαι. Άρα λοιπόν δεν έχεις στο μυαλό σου την εικόνα, Φιλότι, αθλοθέατρο, δεν έχεις αυτό το view στο μυαλό σου αυτή τη στιγμή? Όχι, δεν έχω έρθει σίγουρα. Ωραία λοιπόν, οπότε απόψε... Απόψε τι περιμένουμε αλήθεια? Απόψε... Θα είμαι με 4 μουσικούς, δεν θα είμαι με 6 που είμαι συνήθως, γιατί θα είμαι πιο μικρή ομάδα. Να πω ότι θα είναι ο Βαγγέλης Τσιμπλάκης στα τυμπανά του, θα είναι ο Θανάσης Βίχος στο πιάνο, στην κιθάρα ο Κώστας Διαμαντόπουλος και στο μπάσο ο Νικόλας Γεωργιεδάκης, στον ήχο Γιάννης Δαμιανός και με τα παιδιά αυτά που παίζουμε έτσι μαζί... Και όλο το χειμώνα και πέσει και αυτά και είναι έτσι μια ομάδα που έχει και καινούργιους ανθρώπους που τους έχω γνωρίσει ενώ τα τελευταία χρόνια. Έχουμε αγαπηθεί πολύ και παίζουμε τραγούδια δικά μου από όλη μου τη δισκογραφία, από 4 δίσκους και παίζω και τραγούδια που αγαπάω πάρα πάρα πολύ. Και όχι μόνο από 4 δίσκους, συγγνώμη, είναι και κάποια αδέσποτα τραγούδια εκεί έξω. Τα αδέσποτα είναι τα καλύτερα στο εξωτερικό. Τα αδέσποτα. Έχουν και άλλα αδέσποτα. Τα οποία, έτσι, τα οποία αγαπάω πολύ και πάντα προσπαθώ να χωράω μέσα στο πρόγραμμά μου ώστε να τραγουδάει και ο κόσμος. Αλλά με ενδιαφέρει πάρα πολύ ο κόσμος να μπορεί να μαθαίνει μέσα από τη συναυλία μου και τραγούδια που δεν γνωρίζει και μετά να ανατρέξει, να τα βρει, να τα αγκαλιάσει και να του κρατάνε στην τροφιά. Μάλιστα. Τι ωραία. Πένι, εμείς απόψε περιμένουμε να μας μαγέψεις. Εσύ να περιμένεις από εμάς να σε μαγέψουμε με το μαγικό σημείο στο οποίο θα βρεθείς. Είναι δεδομένο αυτό. Είναι σίγουρο αυτό. Και έχω να σου πω επίσης ότι η φίλη ακροάτρια μου γράφει τώρα, μας γράφει εδώ στο στούντιο σε μηνύματα, ότι δεν θα μπορούσε η κυρία Μπαλτατζή με τόσο ωραία και ζεστή φωνή να μην τραγουδά υπέροχα. Αχ, ευχαριστώ πολύ. Πάρα πολύ. Ναι, πολλά τα μηνύματα. Ωραία. Και η αγάπη μεγάλη του κόσμου. Οπότε το μόνο σίγουρο είναι ότι σήμερα θα περάσουμε υπέροχα. Να πούμε εμείς μόνο ότι είναι 9 η ώρα που αρχίζει η συναυλία, τουλάχιστον έτσι γράφει η αφίσα. Δεν ξέρω πόση ώρα νωρίτερα πρέπει κάποιος να έρθει. Και είναι στο Αθλοθέατρο Ψαράς, το οποίο είναι ένα μαγικό σημείο της Νάξου και αξίζει πραγματικά κάποιος να το παρακολουθήσει. Θα το διαπιστώσει και εσύ, Πένι, σήμερα ότι είναι μαγευτικό το σημείο. Πάρα πολύ. Ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τον αντιδήμαρχο που μας κάλεσε να είναι καλό άνθρωπο. Τον κύριο Φλεγιανό. Το εκτιμώ πάρα πολύ. Ναι, να είναι καλά ο κύριος Βασίλης. Να είμαι μαλώστερο από τον λέω κύριο Βασίλη. Ναι, είναι και μικρός, όχι τίποτα άλλο. Είναι και μικρός από εμάς. Πω, πολύ να του ρίχνω και όλα. Νομίζω ναι. Λοιπόν, και ειλικρινά ευχαριστώ για την εμπιστοσύνη. Και χαίρομαι πολύ για αυτή την γνωριμία που θα σας δω, θα αγκαλιαστούμε, θα τραγουδήσουμε μαζί. Ωραία. Πραγματικά χαίρομαι. Το πολιτιστικό πρόγραμμα φέτος της Νάξου είναι υπέροχο, δεν θα μπορούσες να λείπεις. Πένι, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Χάρηκα πολύ. Και εμείς το ίδιο. Να είσαι καλά. Καλή δύναμη. Θα τα πούμε το βράδυ. Να είσαι καλά. Καλό βράδυ.